Πάμε να δούμε τον Νίκο Πάμε τους άλλους, ναι. και τους άλλους. Ξεκινάμε με ανέβασμα γλυκάδας. Μη στροφάρουμε λίγο. Κατευθείαν να... Μίστερ Γκρεκουάρ Εννοείται ειδικές Κλείωση, εντάξει. φωτογραφία τραβάς. Βίντεο. Βίντεο. Και Μίστερ Μασάς. Λοιπόν, σήμερα γίνεται της κάμερας στο κάγκελο. Σήμερα θα γίνει της πόρνης. Εντάξει, ο Νικόλας θα περάσει το ίδιο. Θα βάλει μια μάτια. Φάρος, Σαντορίνη, περιμένουμε το Παπαγγελή. 16 Μαΐου. 16 Μαΐου. Ναι, φιλαράκι, ναι. Έχουμε. Θα πάω να φέρω να πω τη γυναίκα μου θα φέρω ένα καχόν. Πρέπει να μας πει Σοφία, άμα το ψήνεις πάνω. Κάνουμε να τρέξει. Μ' αρέσει αυτά τα ίδια να πούνε Κυριάκο! Ρε παιδιά, εσείς τώρα θα σκάσετε μύτη με τα κάρμπον και εμείς θα το μυθούμε. Θέλεις, μαζέψεις υλικό, Έλα, ωραία, Το ρυθμό, άμα θέλετε να κόψουμε, που λέτε, Να δούμε ποιος θα πρωτοπιαστεί με το παλικρόσι, το Κυριάκο. Γαλλιό, πάμε Γαλλιό. μπορεί να γίνει τα παγκόσμια θα Άσαμε και κυρία, αυτό ήταν παιδιά. Θα μπορούμε να